Ξεκινάμε τις διακοπές μας. Λοιπόν, περιμένουμε να έρθουν οι καφέδες μας για να ξεκινήσουμε για το κλαμπ Αγίας Άννας. Από τη Χαλκίδα περίπου θα κάνουμε μια μισή ωρίτσα. Είναι 75 χιλιόμετρα. Βάλτε και μια στάση στον δρόμο με τα παιδιά. Πάμε να περάσουμε ωραία. Εντάξει. Εντάξει αυτός. Ευχαριστώ Λονίσιμο. Κάτα, κάτω. Ναι. Έχετε με καθόλου ψωμάκι να σου ρίξουμε? Όχι. Έχουμε τον Νίκο το ψωμί, όχι. Καλύτερα. Κρίμα δεν έχει βατράχους. Έχει ψαράκια. Ναι, τα είδατε. Είδαμε. Έχει βατραχάκια. Εκεί πέρα θα έχει. Πρέπει εκεί πέρα να πάμε. Που βατράχια δεν έχει, αλλά που ψάρια είμαστε κομπλέ. Θα κάνουμε μια βουτιά εδώ με το ψαρτούφικο. Καλά. Τι ψάρια είναι αυτά κόφτα? Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Απογεύσαμε. Καλημέρα. Τι κάνετε? Έχουμε μια κράτηση για σήμερα. Για δωμάτιο, για σκηνούλα. Για δωμάτιο, για στούντιο. Ωραία, έλατε. Καλώς βρήκαμε. Σε ποιο όνομα έχετε κάνει? Αποστολόπουλος. Λίγο βρεκολάκι. Καλημέρα. Λοιπόν, φτάσαμε περίπου το 12.30 εδώ. Η ώρα είναι 1:30. Μας καλέσαν να πάμε να πάρουμε το κλειδάκι του δωματίου. Θα πάω να σας δείξω τα δωμάτια, πώς είναι. Πήγαμε από τη ρεσεψιόν, πήραμε το κλειδί και πάμε να βρούμε το στούντιο που έχουμε νοικιάσει. Ο χώρος είναι έτσι. Εδώ είμαστε. Αυτή είναι η αυλή μας. Ωραία. Φτάσαμε στο δωμάτιο, έχουμε το Artemis όπως είπα. Αυτή είναι η αυλή που έχει. Μια χαρά είναι. Και το δωμάτιο μέσα είναι έτσι. Δύο διπλά κρεβάτια. Ένας καναπές. Το μπάνιο του και εδώ είναι το κουζινάκι που έχει για να μαγειρεύουν. Το ψυγείο του. Μια χαρά είμαστε. Κατεβάζω τα πράγματα και τα λέμε σε λίγο.
Λοιπόν, αυτή είναι η κεντρική πισίνα του κλαμπ. Εντάξει. Τώρα είναι 3:30 η ώρα και έχει αδειάσει. Το πρωί που ήρθαμε γινόταν πανικός. Να, μπράβο Κατερίνα, συγχαρητήρια. Κολύμπησες πάρα πολύ ωραία. Σε είδα. Ήσουν φοβερή. Έχεις ωραία μάσκα. Τα βουλιά. Καλημέρα, η ώρα είναι 5:30. Θα πάμε να κάνουμε την πρώτη απόπειρα να πάμε για ψάρεμα τώρα εδώ στην Αγία Άννα. Το μόνο που πρέπει να προσέξει κάποιος είναι ότι πρέπει να αφήσει το αμάξι έξω από το κάμπινγκ για το βράδυ, διότι το πρωί γενικά τη νύχτα δεν αφήνουν να μετακινούνται αυτοκίνητα μέσα στο κάμπινγκ. Δεν επιτρέπεται. Οπότε το παρκάρεις απ' έξω, ξυπνάς ό,τι ώρα θες, παίρνεις τα αμάξι και φεύγεις.
Τέλειωσε το ψάρεμα. Έβγαλε πάρα πολύ αέρα. Κάπως καλά πήγε η ψαριά μας. Είχαμε και μερικές αστοχίες. Δεν βαριέσαι, όλο το πρόγραμμα είναι. Αυτό που θέλω να σας δείξω τώρα όμως είναι η καταστροφή που είχε γίνει το 2021. Να γύρω στην κάμερα, μισό λεπτό. Τα πεύκα φτάνανε μέχρι τη θάλασσα. Ήταν ένα καταπράσινο τοπίο. Δυστυχώς η φωτιά ήταν τόσο δυνατή που έσβησε στη θάλασσα. Είχε πάρα πολύ αέρα, δεν γινόταν να την ελέγξουν. Μιλάμε για απόλυτη καταστροφή. Το μόνο θετικό ότι η φύση ξαναγεννιέται. Στη διαδρομή βλέπουμε πεύκα μικρά, τα οποία έχουν πετάξει. Σε μερικά χρόνια θεωρώ ότι ο τόπος ήταν καταπράσινος. Ήταν και εκεί απέναντι ο λόφος, έχει αρκετά πεύκα φρέσκα. Βέβαια όλο αυτό πρέπει να γίνει με τη βοήθεια τη δικιά μας. Να προστατεύσουμε το περιβάλλον όσο γίνεται και όσο μπορούμε. Αυτά, παιδιά, τελευταία μέρα σήμερα. Αύριο επιστρέφουμε Χαλκίδα. Καλά περάσαμε. Θέλω καμιά 20 μέτρα να φτάσω στο αμάξι. Παιδιά, έχει μια ανηφόρα. Πραγματικά δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Τα έχω δει όλα. Oh.